Καλημέρα και καλώς ήρθατε στο χώρο μου. Θα σας δείξω σήμερα πώς θα φτιάξετε βραχιολάκια με κυροπλωστή και κόμπους μακραμέ σε συνδυασμό με χάντρες, όπως αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα βραχιολάκι με χατρούλες και ένα λουλουδάκι τσόχας. Θα χρειαστείτε μία μέγενη ή πολύ πιθανόν θα χρησιμοποιήσετε το άνοιγμα ενός συρταριού για να μπορέσετε να σφινώσετε την κλωστή σας. Προσπαθώ εγώ τώρα να σφινώσω την κάμερα, δεν είναι δύσκολο. Εδώ είναι η κυροκλωστή, έχω διαλέξει πράσινη και εδώ έχω βάλει μερικές χαντρούλες, πέρλες καθώς και ένα ματάκι για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το βραχιολάκι. Αυτό που κάνουμε είναι κόβουμε ένα αρκετά μακρύ, περίπου ένα μέτρο κυροκλωστή, και κάνουμε εδώ ένα κόμπο έτσι ώστε να γίνει θηλιά και το βάζουμε στη μέγενη, το σφινώνουμε και έπειτα ξεκινάμε τους κόμπους. Με το αριστερό μας χέρι περνάμε από κάτω τη μία κυροκλωστή και περνάμε μετά από πάνω, τραβάμε μέσα και τραβάμε την κυροκλωστή που κρατάμε πάντα με το αριστερό μας χέρι προς τα πάνω και συνεχίζουμε από κάτω και προς τα πάνω. Τώρα επειδή θα γίνει κάπως κυκλικό, αλλάζουμε για να μπορέσει να γίνει κυκλικό και να αποκτήσει αυτό εδώ, δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά, το οποίο γυρίζει πάντα με το αριστερό μας χέρι από κάτω και προς τα πάνω, κάτω, μέσα και προς τα πάνω. Σε αυτό το σημείο, αν είναι αρκετά μεγάλη τρύπα, μπορείτε να πιάσετε τις δύο άκρες, να τις ενώσετε και να περάσετε την πρώτη σας χάντρα. Μέσα. Και συνεχίζουμε. Μπορείτε να μετρήσετε κάθε φορά πόσους κόμπους κάνετε, ας πούμε κάθε 5 κόμπους ή κάθε 6 ή όσους εσείς νομίζετε, αν θέλετε να βάλετε πολλές χάντρες, να σταματάτε και να προσθέτετε χαντρούλες. Εγώ τώρα θα βάζω μία γκρι, μία άσπρη και σε κάποια στιγμή θα βάλω και το ματάκι. Και συνεχίζουμε. Στο τέλος, για να δέσουμε από τη στιγμή που έχουμε στη μία άκρη τη θηλιά, χρησιμοποιούμε ακροδέκτη, κρυκάκι και κούμπομα έτσι ώστε να περάσει από τη θηλιά αργότερα. Και αυτό είναι η κόπη μακραμέ σε συνδυασμό με χαντρούλες. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!